Απόπειρα καταγραφής Πανίδας 3025. Βρισκόμαστε κάπου στη Ροδόπη, δεν ξέρω ακριβώς το μέρος εδώ πέρα πώς λέγεται. Από στραβόρεμα για Θρεμιά ενδιάμεσα κάπου. Θα βάλουμε την κάμερα, τη βάζουμε τώρα, η ώρα είναι 6 ώρα το απόγευμα και θα έρθουμε να την πάρουμε αύριο το πρωί. Για δόλωμα έχουμε λίγα χλάδια ροδάκινα και λίγο σκυλοτροφή. Να δούμε τι θα περάσει από εδώ πέρα. Λοιπόν, βάζουμε το δόλωμα και την κάμερα. Την κάμερα θα τη βάλουμε σε αυτό το δέντρο εδώ και το δόλωμα θα το βάλουμε κάπου εδώ πέρα κάτω. Έχουμε και φωτογράφο στην παρέα μας και τον Τάρκο. Τάρκο, πες την αγιά. No. Για δες λίγο εκεί πέρα, με δείχνει εμένα εκεί η κάμερα. Τον τα βάει όλα. Τάρκο, φύγε τώρα από εδώ πέρα. Εσύ θα φας μετά. Λοιπόν, να βάλουμε και μία και τη σκυλοδοχή θα τη βάλω εδώ. Για να δούμε. Ο ήλιος πέφτει γρήγορα εδώ πέρα, μόλις φύγει πίσω από την κορφή σκοτεινιασαν όλα, ακριβώς την ώρα ήρθαμε. Λοιπόν, αφήσαμε την κάμερα όλο το βράδυ σχεδόν. Τώρα η ώρα είναι 7 και κάτι. Πάμε να δούμε τι γράψαμε. Καταρχάς, για να δούμε αν έμεινε κάτι από τροφή. Όλα εδώ μείνανε. Σαν να μην πέρασε κάτι, νομίζω. Σαν να μην πέρασε τίποτα. Η κάμερα είναι εδώ. Για να δούμε τι θα δούμε πάλι. Μόλις είδα την κάμερα δεν έγραψε τίποτα. Τζίφος αυτή τη φορά. Σε βάζω όμως από προχθές που κάναμε, που πέρασαν κάτι αγριογούρνα. Στην επόμενη απόπειρα.